αποστολή είναι τριετής. Αυτά τα νεαρά παιδιά θα αποτελέσουν μεθαύριον τα μόνιμα στελέχη του βασιλικού ναυτικού, τα οποία θα μπορέσουν να σταδιοδρομήσουν μέχρι και του βαθμού του πλωτά. Πρέπει λοιπόν να μάθουν όλα τα μυστικά της αποστολής του. Από τη γλώσσα των σημάτων έως τον τρόπο με τον οποίο ο ναύτης πρέπει να φορά την πελαμάνα του. Πρέπει να έχουν γερό κορμί, οξύ εν αντίληψη και γενναία καρδιά.
Ανάγνωση ποινολογίων. Τιμωρώ με φυλάκιση 5 ημερών τον αυτόπεδα Γεώργιο Λιώση, διότι κατά την έξοδό του εις τον πόρο συνελήφθη με πολιτική περιβολή. Η ποινή θα εκτελεστεί στα κρατητήρια της σχολής. Τιμωρώ με φυλάκιση 5 ημερών τον αυτόπεδα Αυγερινό Δημήτριο, διότι είχε πλήρες τετράδιον με ερωτικά άσματα. Τέλος, τιμωρώ με φυλάκιση 3 ημερών τον αυτόπεδα Μαστοράκο Ιωάννη, διότι εζωγράφησεν άσεμνον φωτογραφίαν εν ώρα μελέτης. Αν είναι κόσμος όμορφος, είναι και κόσμος ψεύτης, που μοιάζει σκοτεινό γυαλί και σαν παλιός καθρέφτης στα χρόνια της υπομονής. Δε μ'
δε μας θυμήθηκε κανείς. Δε μας θυμήθηκε κανείς. Στα χρόνια της υπομονής. Τα γράμματα μου γύρισες χωρίς να τα διαβάσεις. Μα πες μου γιατί βιάστηκες να με καταδικάσεις. Στα χρόνια της υπομονής δε μας θυμήθηκε κανείς. Δε μας θυμήθηκε κανείς. Στα χρόνια της υπομονής. Ο αντινάβαρχος Μανολόπουλος Θεόδωρος γεννήθηκε το 1922 στην Πάτρα. Το 1939 εισήχθη στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων με την έναρξη του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Δεν καταφέρνει να ολοκληρώσει τη φοιτησή του. Η Ελλάδα μπαίνει στον πόλεμο και από τον Απρίλιο του 1941 αρχίζουν τα μαύρα χρόνια της κατοχής. Αμέσως οργανώνεται στις πρώτες αντιστασιακές οργανώσεις. Το 1943 μπαίνει στην ένοπλη αντιστασιακή οργάνωση ΡΑΝ, που αποτελείται από ανώτερους αξιωματικούς. Μετά από λίγο φυγαδεύεται στη Μέση Ανατολή, όπου στην Αλεξάνδρεια συμπληρώνει τις σπουδές του στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων και ορκίζεται σημεοφόρος. Με το αντιτορπιλικό Θεμιστοκλής συμμετέχει στις επιχειρήσεις της Μεσογείου και στην απόβαση των συμμαχικών στρατευμάτων στην Νότια Γαλλία. Ακολούθως συμμετέχει στην επιχείρηση με κωδική ονομασία Μάνα για την απελευθέρωση της Ελλάδος. Με ακόμα 2 βρετανικά πλοία ανακαταλαμβάνουν τα Κύθυρα και τη Μήλο με 200 ιερολοχίτες. Στις 28 Οκτωβρίου 1944 παρήλασε πρώτος αυτός, κρατώντας την ελληνική σημαία στην οδό Σταδίου, πρώτος από το πολεμικό ναυτικό, μόλις απελευθερώθηκε η χώρα. Ένας πραγματικός στρατιώτης που σε όλη του τη ζωή δεν φοβάται να αντιδράσει σε οτιδήποτε θεωρεί επιζήμιο για την πατρίδα. Αποστρατεύεται το 1973 όταν συλλαμβάνεται και φυλακίζεται από το δικτατορικό καθεστώς ως υπαρχηγός του κινήματος του ναυτικού. Αγαπητοί ακροατές, δεν θα διαχωρίσω επιφανής και αφανής. Ήβριστο γύρας. Εάν δεν το καταλάβατε, σας το επαναλάβω άλλη μια φορά. Ήβριστο γύρας. Γι' αυτό χρειάζομαι και βίντεο για να σηκωθώ και χρειάζομαι και στη σκάλα ταξίαρχο να με ανεβάσει. Λοιπόν, σήμερα θα μου επιτρέψετε στα δεσμάς του βίου μου να κάνω μια έκκληση. Έκκληση ενός ανθρώπου που έζησε πολλές φουρτούνες. Κατά τύχην, κατά κακήν τύχην. Λέγω, ενωμένοι, ας το καταλάβουμε. Ας μην σφαζόμαστε μεταξύ μας. Ας μην είμαστε οι Έλληνες του 21, οι Έλληνες του Βυζαντίου. Ας μείνουμε οι Έλληνες του 40. Ευχαριστώ πάρα πολύ.